Πάμε να φτιάξουμε το πιο αφράτο πορτοκαλένιο και νηστίσιμο τρουφάτο κέικ χωρίς μίξερ, απλά με ένα σύρμα. Σε ένα μπολ θα ρίξω το πορτοκάλι, το ηλιέλαιο, το ξύσμα, τη σόδα, ανακατεύουμε, ρίχνω τη ζάχαρη, ανακατεύω πάλι, 2 βανιλίνες, ρίχνω το μπέικιν και σιγά σιγά το αλεύρι, φυσικά το κοσκινίζουμε, ανακατεύω και τελευταίο υλικό, τρούφα σοκολάτας. Λαδώνουμε ένα ταψάκι 25x30 και ρίχνουμε το μείγμα. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις για περίπου 50 με 60 λεπτά ανάλογα το φούρνο σας. Πάμε να φτιάξουμε εύκολα το γλάσο μας. Κατσαρολάκι, νερό, κακάο, ζάχαρη, corn flour. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά μέχρι να πήξει. Ωραία, ξεκινάει και πίζει. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω και το ηλιέλαιο, 10 γραμμάρια ίσα ίσα για να γυαλίσει, και αποσύρω από τη φωτιά απευθείας. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω και μία βανιλίνη, φυσικά για να πάρουμε το άρωμα. Και ανακατεύουμε. Δείτε πόσο υπέροχο γλάσο έχει γίνει. Ωραία, ρίχνουμε το γλάσο πάνω από το γλυκό. Καλάθι. Και η γλυκάρα μας, η γλυκάρα μας είναι έτοιμη. Θα την αφήσουμε να κρυώσει και θα κόψουμε κομμάτι μετά για να δοκιμάσουμε. When you're kissing my neck